δύναμη δεν έλειπε ποτέ από τις AMG. Όμως το πρώτο πραγματικό supercar της εταιρείας ήταν η SLS. Και η AMG GTS που οδηγούμε σήμερα είναι ο αντικαταστάτης της. Βασίζεται στην ίδια πάνω κάτω φιλοσοφία, όμως είναι ένα αυτοκίνητο σημαντικά διαφορετικό. Από μακριά φαίνεται επιθετική, εξωφρενικά φαρδιά και χαμηλή. Από το πλάι φυσικά ξεχωρίζει το μακρύ εμπρός καπό και η τραβηγμένη τέρμα πίσω καμπίνα. Κλασική κουπέ φόρμα που ενσωματώνει αρμονικά στοιχεία από το παρελθόν της εταιρείας, συνδεδεμένα με μοτίβα που κυριαρχούν στη σημερινή γκάμα. Στην καμπίνα η ατμόσφαιρα είναι πραγματικά ξεχωριστή. Ξεπερνά τη γερμανική αιμονή στην τελειότητα και αγγίζει το συναίσθημα με τον τρόπο που συνήθως το κάνουν οι Ιταλοί. Ο κινητήρας με κωδικό M178 είναι αλουμινένιος V8 άμεσου ψεκασμού, με ξηρό κάρτερ και 2 τούρμπο μέσα στην περιεχόμενη γωνία του V, με πίεση υπερπλήρωσης 1,2 μπαρ, κάτω από το μακρύ καπόστριμο έχονται 510 άλογα. Η καμπύλη της ντροπής που κορυφώνεται στα 66,3 κιλά διατηρείται σταθερή από τις 1750 ως τις 5.000 στροφές. Δεν τολμάς φυσικά να αμφισβητήσεις τα μόλις 3,8% αποστάση που ανακοινώνει το εργοστάσιο, ενώ τα 310 χιλιόμετρα τελικής τα βλέπεις εύκολα σε ένα άνοιγμα της Autobahn. Το πλαίσιο είναι ιδιαίτερα άκαμπτο και ελαφρύ. Είναι κατασκευασμένο από ελαφρά κράματα αλουμινίου σε ποσοστό 91%. Το βασικό χωροδικτύωμα μαζί με την καμπίνα των επιβατών στοιχίζει 231 κιλά μόλις, ενώ το συνολικό βάρος είναι 1540. Από αλουμίνιο είναι κατασκευασμένα και όλα τα πάνελ του αμαξώματος, με εξαίρεση το εμπρός καπό που είναι κατασκευασμένο από μαγνήσιο και το πίσω που είναι από ατσάλι, για να πετύχουν κατανομή βάρους 47% εμπρός και 53% πίσω. Για τον ίδιο λόγο, η διάταξη της μετάδοσης είναι transaxle, δηλαδή το νέο κυβότιο διπλού συμπλέκτη είναι τοποθετημένο πίσω μαζί με το διαφορικό. Αν ήμασταν στη Βόρεια Γερμανία, θα πήγαιναμε Nürburgring. Όμως στη Βαβαρία χρειάστηκε να ψάξουμε πολύ, ώστε τελικά να ανακαλύψουμε την τέλεια διαδρομή σε μια περιοχή με έντονη λεωτομία και σε έναν ιδιωτικό δρόμο που είχε ανοιχτεί ώστε οι ξυλοκόποι να κατεβάζουν τους κορμούς στο ποτάμι. Τοποθετώντας τις τουρμπίνες μέσα στην περιεχόμενη γωνία του V, με το ελάχιστο δυνατό μήκος ολυνώσεων, έχουν εξαλείψει το turbo lag. Η απόκριση είναι εκπληκτική. Δεν έχει να συλλείψει τίποτα από το παλιό ατμοσφαιρικό 6,2. Οι ροποί στις μεσαίες είναι κτηνώδεις, το στροφάρισμα ψηλά λυσασμένο και ο ήχος επικός. Ειδικά στα κατεβάσματα που χλάζει σαν ηφαίστειο έτοιμο να εκραγεί. Μαζεύει χιλιόμετρα δαιμονισμένα. Ευτυχώς τα κεραμικά φρένα είναι απίστευτα δυνατά. Το πεντάλι είναι γραμμικό, δεν δείχνει ποτέ σήμα διακόπωσης. Υπάρχουν 4 διαφορετικά έτοιμα αποθηκευμένα setup. Ωστόσο, μπορείς από αυτά εδώ τα κουμπιά στη κεντρική κονσόλα να ρυθμίσεις ξεχωριστά την ανάρτηση, το κυβότιο, τον κινητήρα, ακόμη και το πώς ακούγονται εξατμίσεις. Όπως βλέπεις να απλώνεται μπροστά σε αυτό το θεόμο κροκαπό, έχεις την εντύπωση ότι θα είναι μπροστόβαρη και ότι θα σφιχτιάσει το ρινόστροφιλίκι, αλλά στην πραγματικότητα καμία σχέση. Το μοτέρ ξεκινά ουσιαστικά πίσω από τους εμπροστροχούς και με το ξηρό κάρτερ έχουν καταφέρει να κερδίσουν 5,5 εκατοστά, να το τοποθετήσουν 5,5 εκατοστά πιο χαμηλά σε σχέση με ένα συμβατικό. Οπότε τελικά το αυτοκίνητο αλλάζει κατεύθυνση άμεσα, χωρίς να ταλαιπωρεί τα παδράνια.
πιο σπορ σε αίσθηση και πιο γρήγορα από το παλιό αυτόματο. Κυριολεκτικά της καρφώνει. Καταλαβαίνεις τη διαφορετική φιλοσοφία της κατασκευής από τον τρόπο που κλωτσάει στο μισό γκάζι όταν είσαι στο πρόγραμμα race. Το τιμόνι είναι γρήγορο. Την τοποθετείς με μικρές κινήσεις χωρίς να παλεύεις. Και μεταφέρει ουσιαστική πληροφόρηση. Ξέρεις ακριβώς που είναι το όριο και μπορείς να κουμπίσεις το μπροστινό στην είσοδο. Λόγω της transaxle διάταξης και της τοποθέτησης του κινητήρα τόσο πίσω, οι μάζες είναι συγκεντρωμένες στο κέντρο και βοηθάνε την ανάρτηση να ελέγξει τέλεια το βάρος. Το πλαίσιο είναι ζωντανό, ρυθμίσιμο, μπορείς να επέμβεις, να αλλάξεις την ισορροπία μέσα στη στροφή. Η έμφαση είναι στο grip, στην ουσία. Ωστόσο, με τόση δύναμη και με αυτό το θεϊκό ηλεκτρονικά ελεγχόμενο μπλοκέ διαφορικό πίσω, μπορεί να ντριφτάρει από το πρωί ως το βράδυ. Η AMG GTS είναι ένα αληθινό supercar, από αυτά που ονειρεύεσαι να οδηγήσεις από τη στιγμή που βλέπεις την πρώτη φωτογραφία. Εντυπωσιάζει σε προδιαγραφές, αλλά κυρίως γοητεύει με την προσωπικότητά της.